τόσα χρόνια ψάχναμε ένα αποτελεσματικό φάρμακο για την παχυσαρκία. Τα φάρμακα αυτά φαίνεται στις μελέτες ότι πλησιάζουν ακόμα και τα αποτελέσματα στην απώλεια βάρους που έχουν οι επεμβατικές παρεμβάσεις. Κάποια από αυτά, όπως είναι το γνωστό Ozempic και σεμαγλουτίδι, ναι, όντως, ας πούμε, για το Mounjaro αυτό το φάρμακο έχει ένδειξη στην Αμερική, μπορεί να το λάβει λοιπόν ως θεραπεία, γιατί όντως είναι νόσος. Στο Mounjaro δεν συνταγογραφείται τα GLP-1 και τα GIP, ο συνδυασμός δηλαδή που συζητάμε τώρα, όντως δρούν στον εγκέφαλο, καταστέλουν την όρεξη. Όσο πιο καλό αριθμισμένο ζάχαρο έχουμε, όσο χαμηλότερη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη. Οι γιατρέ, δεν τρώω πολύ και όμως δεν αδυνατίζω, είναι ασφαλή φάρμακα. Θα μπορέσει να χάσει 15 κιλά. Τώρα, αν τα φάρμακα αυτά, η ερώτηση είναι αν τα παντρεύεσαι ή όχι, αν θα ζήσεις για όλη σου τη ζωή με αυτά, για να εμφανίσει κάποιος εκφυλιστικές αλλοιώσεις, κεφαλικό επεισόδιο, πνευμονική εμφανιαία νόσο, υπέρταση, χρόνια νεφρική νόσο. Τα έντερά μας δεν είναι απλοί σωλήνες. Ναι, είναι αλήθεια ότι θα βοηθήσουν ένα τέτοιο ασθενή, χωρίς να σημαίνει πάλι ότι δεν θέλει προσπάθεια, έτσι. 1, 2, 3, 4. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του MK Podcast, το podcast που σας φέρνει κοντά στους ανθρώπους που εμπνέουν και πρωτοπορούν στον αθλητισμό, την τέχνη και την επιστήμη. Κοντά μου σήμερα είναι ένας φίλος, ο ιατρός Λευτέρης Χατζηδούκας, και μαζί του θα κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, αφού πρώτα μας συστηθεί. Λευτέρη, καλώς ήρθες, σε ευχαριστώ πολύ που αποδέχτηκες την πρότασή μου και πες μας αν θέλεις λίγα πράγματα για σένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να πούμε στον κόσμο ότι αυτό εμείς το έχουμε ξανακάνει αρκετές φορές στην προσωπική μας ζωή, διότι ο ένας εκτιμάει τον άλλον και μας αρέσει να ανταλλάσσουμε απόψεις. Λοιπόν, εγώ είμαι γιατρός, τελείωσα τις σπουδές μου στο Ιατρικό Πανεπιστήμιο της Φιλιππούπολης. Εκεί, καθώς σπούδαζα, μου δόθηκε η ευκαιρία και γνώρισα δύο σπουδαίους γιατρούς, τον γιατρό Ζαχάρη Πατρίκοφ και τον γιατρό Γεώργη Κασάμποφ, ο οποίος είχε την ιδιότητα του GP, του γενικού γιατρού, αλλά επίσης και ασχολιόταν με το sports medicine και το longevity. Έτσι βρέθηκα να συμμετέχω και να παρακολουθώ ομάδες ποδοσφαίρου της πρώτης κατηγορίας, ολυμπιονίκες, επαγγελματίες πυγμάχους και αθλητές από όλα τα αθλήματα, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι τους ενδιέφερε το πώς να έχουν μια καλύτερη υγεία και πώς μπορούν με την πάροδο του χρόνου να παραμένουν υγιείς και λειτουργικοί. Αυτή λοιπόν η συνεργασία με αυτούς τους δύο συναδέλφους μου προσέφερε αρκετές γνώσεις και εμπειρία και τώρα πια βρίσκομαι στην Ελλάδα, τελειώνω την ειδικότητά μου στην παθολογία και είμαι πολύ χαρούμενος που σήμερα συζητάμε. Και εγώ είμαι επίσης χαρούμενος που θα κάνουμε, Λευτέρη, αυτή τη συζήτηση μαζί. Όπως είπες, τα έχουμε πει και ιδιωτικά, όμως τώρα θα δώσουμε κομμάτια από αυτά που συζητάμε ιδιωτικά, δημόσια, για τους φίλους που παρακολουθούν το κανάλι. Και σήμερα θα επικεντρωθούμε ειδικότερα σε μια κατηγορία φαρμάκων που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, θεωρώ, και είναι η κατηγορία των φαρμάκων που ονομάζονται GLP-1s, τα φάρμακα δηλαδή που αφορούν το σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2 και είναι περισσότερο γνωστά για την επίδραση που έχουν στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας. Η κατηγορία των αγωνιστών του υποδοχέα Glucagon-like peptide 1 αναπτύχθηκε αρχικά, όπως είπαμε, για το σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2, όμως ευρεία διάδοση και κυρίως στον χώρο των celebrities έχουν βρει για τις ιδιότητες που έχουν να βοηθάνε σημαντικά στο φαινόμενο της παχυσαρκίας. Λευτέρη, πες μας μερικά πράγματα σχετικά. Λοιπόν, αυτά τα φάρμακα ανήκουν σε μια κατηγορία που ονομάζονται μιμητικά των ινκρετινών. Τι είναι οι ινκρετίνες? Κάποια στιγμή γύρω στο 1900 ήταν η πρώτη φορά που οι επιστήμονες κατάλαβαν πως
Τα έντερά μας δεν είναι απλοί σωλήνες, αλλά έχουν ακόμα πιο περίπλοκες ιδιότητες να επηρεάζουν και την παραγωγή της ινσουλίνης και αντίστοιχα να μειώνουν το ζάχαρο. Αργότερα λοιπόν ανακαλύφθηκαν αυτές οι ουσίες που ονομάστηκαν ινκρετίνες, ήταν το GLP-1 όπως ανέφερες και το GIP, οι οποίες όταν καταναλώνουμε τροφή και συγκεκριμένα υδατάνθρακες, στην παρουσία λοιπόν των υδατανθρακών έχουν την ικανότητα να βοηθούν το πάγκρεας και να το κάνουν να παράγει ακόμα μεγαλύτερη ποσότητα ινσουλίνης. Ουσιαστικά καθορίζουν γύρω στο 50 με 70% της παραγωγής ινσουλίνης μετά από κάποιο γεύμα μας. Και χαρακτηριστικό παράδειγμα για να το καταλάβει και ο κόσμος είναι ότι αν δώσουμε την ίδια ποσότητα γλυκόζης σε έναν άνθρωπο από το στόμα και ακριβώς την ίδια ποσότητα από τη φλέβα, ενώ θα περιμέναμε ότι από τη φλέβα που η απορρόφηση είναι ακόμα πιο άμεση, θα ήταν μεγαλύτερη η παραγωγή ινσουλίνης, συμβαίνει το ακριβώς αντίθετο. Από το στόμα, όταν έχουμε καταναλώσει την ίδια ποσότητα γλυκόζης, η παραγωγή ινσουλίνης είναι πολύ μεγαλύτερη, διότι έχουμε την παραγωγή των ινκρετινών από το λεπτό έντερο, που από τη φλέβα δεν θα συναντήσουν ποτέ το λεπτό μας έντερο η γλυκόζη και έτσι θα αποφευθεί αυτή η παραγωγή ινσουλίνης. Στους διαβητικούς λοιπόν, αφού ανακαλύψαμε αυτές τις ουσίες, μάθαμε ότι το GLP-1 μειώνεται πολύ η παραγωγή του, ενώ το GIP, ενώ δεν μειώνεται η παραγωγή, ο οργανισμός μας πάβει να είναι ευαίσθητος σε αυτή την ουσία, έτσι χάνεται η δράση τους. Και από τη στιγμή που ανακαλύφθηκε αυτό, οι γιατροί σκέφτηκαν ότι αν μπορέσουν να φτιάξουν φάρμακα τα οποία θα αυξάνουν είτε την παραγωγή είτε τη δράση, μπορούν οι διαβητικοί ασθενείς να βελτιωθούν και να επωφεληθούν από τη δράση αυτών των φαρμάκων. Κατάλαβα. Άρα λοιπόν η ινκρετίνη είναι μια φυσική ορμόνη που παράγεται στο λεπτό έντερο μετά τα γεύματα και αυξάνει την έκρηση της ινσουλίνης, μειώνει την απελευθέρωση της γλυκαγόνης, επιβραδύνει τη γαστρική κένωση, άρα επιβραδύνει την πέψη και δρά στον εγκέφαλο μειώνοντας την επιθυμία για φαγητό, μειώνοντας την όρεξη. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί επειδή πολλοί άνθρωποι παλεύουν μια ζωή με την πείνα και πώς θα τη θασεύσουν, και έτσι λοιπόν τα φάρμακα αυτά πραγματικά μπορούν να βοηθήσουν στον έλεγχο της διατροφής και τον έλεγχο του βάρους. Τώρα αυτή η κατηγορία των φαρμάκων που αναπτύσσεται ταχύτατα έχει βρει πάρα πολύ μεγάλη αποδοχή και μάλιστα τα παίρνουν και εμείς συνταγογραφούμενα σε όσους δουλεύουν στο Hollywood, σε όσους η εμφάνιση είναι η δουλειά τους. Αυτό νομίζεις το φαινόμενο είναι μια θετική εξέλιξη για τα φάρμακα ή είναι κάτι αρνητικό? Καταρχάς, να πούμε ότι τα φάρμακα όντως είναι αποτελεσματικά στη μείωση του βάρους. Άρα λοιπόν εντάχθηκαν στους ασθενείς με ζαχαρόδι διαβήτη για να τους βοηθήσουν και οι γιατροί και οι άνθρωποι παρατηρήσαν ότι όντως υπάρχει αποτέλεσμα στην απώλεια του βάρους. Άρα μετά από αρκετά χρόνια έχουμε όντως φάρμακα αποτελεσματικά που βοηθούν στην απώλεια του βάρους. Τώρα το αν είναι θετικό ή αρνητικό είναι ένα σύνθετο ερώτημα, το οποίο είναι δύσκολο να απαντηθεί. Είναι φάρμακα τα οποία δεν φαίνεται να έχουν σοβαρές παρενέργειες, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουν, και φυσικά αν θες μπορούμε να τις αναλύσουμε, αλλά απ' την άλλη σίγουρα χρειάζονται ιατρική παρακολούθηση και εκτός από την ιατρική παρακολούθηση, όταν κάποιος δυσκολεύεται να χάσει βάρος, οφείλει να έχει ελέγξει πρώτα και όλους τους άλλους παράγοντες που μπορούν να δυσκολεύουν την προσπάθειά του στην απώλεια βάρους και να μην ξεκινάει τυφλά ένα φάρμακο, γιατί μπορεί το πρόβλημα να βρίσκεται κάπου αλλού και απλά να το καλύπτει και να μην το λύνει χρησιμοποιώντας ένα τέτοιο φάρμακο. Θα έλεγα ότι η χρήση τέτοιων φαρμάκων διευκολύνει πάρα πολύ τη ζωή ορισμένων ανθρώπων, των οποίων οι διατροφικές συνήθειες δεν είναι ας πούμε άριστες και δεν έχουν μια καλή σχέση με το γυμναστήριο. Αυτό εννοείται ότι
δεν σημαίνει ότι κάποιος θα πρέπει να λαμβάνει αυτά τα φάρμακα ως πανάκια, αλλά αν τα λαμβάνει σε συνδυασμό με διατροφή και άσκηση θα έχει σημαντικά αποτελέσματα και σίγουρα υπό την επίβλεψη γιατρού. Να πω όμως το εξής: είτε κάποιος είναι συστηματικός στη διατροφή του και την άσκηση είτε όχι, θα ωφεληθεί, θεωρώ εγώ, από τη χρήση τέτοιων φαρμάκων, και νομίζω ότι κάποιοι άνθρωποι που έχουν τη δυνατότητα και την τάση να φροντίζουν το σώμα τους, τη διατροφή τους και να κάνουν άσκηση, είναι πιο εύκολο για αυτούς. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι όμως που για διάφορους λόγους αδυνατούν να μπουν σε αυτές τις διαδικασίες, ίσως ωφεληθούν ως τελευταία επιλογή από αυτά τα φάρμακα. Ανάφερες κάτι σχετικά με τις παρενέργειες. Να πούμε λίγο ποιες είναι οι αναμενόμενες παρενέργειες από τη χρήση αυτών των φαρμάκων. Ναι, φυσικά. Να πω ότι τα φάρμακα αυτά δεν είναι φάρμακα για τους τεμπέληδες μόνο. Όντως, πολλές φορές το έχεις ακούσει και εσύ, το έχω ακούσει και εγώ, θα παραπονεθούν ασθενείς με διαβήτη τύπου 2 ότι γιατρέ δεν τρώω πολύ και όμως δεν αδυνατίζω. Αυτό έχει να κάνει λοιπόν με τη μειωμένη παραγωγή ή μειωμένη δράση των ινκρετινών, γιατί εκτός από τα όργανα τα οποία ανέφερες πολύ σωστά ότι δρούν πριν, δρούν οι ινκρετίνες και στον μυϊκό ιστό, κάνοντας να είναι τα μυϊκά κύτταρα πιο ευαίσθητα στην ινσουλίνη. Δρούν όμως και στον λιπόδι ιστό, που έχουν όντως λιπολιτική δράση και άλλα ωφέλη τα οποία θα τα αναφέρουμε πιο κάτω με τη μείωση των φλεγμονών. Τώρα, όσο αφορά τις παρενέργειες, οι πιο συχνές που θα αντιμετωπίσει κάποιος, καταρχάς είναι ασφαλή φάρμακα. Δεν έχουμε μέχρι στιγμής θανάτους από GLP-1 είτε από το συνδυασμό. Οι πιο συχνές παρενέργειες είναι η ναυτία και η τάση για έμετο. Αυτό έχει να κάνει με το ότι τα φάρμακα αυτά δρούν στον εγκέφαλο, ειδικά τα GLP-1 προκαλούν αυτή τη ναυτία. Και μάλιστα ένα case study, δηλαδή μία περίπτωση, case report μάλλον, όπου ασθενής που τα λάμβανε εμφάνισε οξία νεφρική βλάβη. Σε αυτό δεν έφταιγαν τα φάρμακα, τα οποία ίσως και να προστατεύουν τα νεφρά, έφταιγαν οι πολλαπλοί εμετοί, οι οποίοι ουσιαστικά τον αφυδάτωσαν και του προκάλεσαν την οξία νεφρική βλάβη. Θα μπορούσε να είχε συμβεί με μια γαστρεντερίτιδα, παράδειγμα. Μία άλλη παρενέργεια που μπορούν να κάνουν, πιο σπάνια, είναι περίπου 0,1 με 1, δεν νομίζω όμως ότι είναι 1%, θα λέγα ότι είναι στο 0,1 είναι η πραγματικότητα, είναι η οξεία παγκρεατίτιδα. Ο μηχανισμός δεν είναι ακόμα κατανοητός πλήρως, όμως μπορεί να συμβεί. Αυτό, για να είναι ενήμερος ο κόσμος, ξεκινάει με ένα έντονο άλγος στο επιγάστριο, γύρω από τον ομφαλό. Το άλγος είναι χαρακτηριστικό, είναι πολύ έντονο. Ο πόνος της παγκρεατίτιδας είναι αντίστοιχος με τον πόνο της γένας, είναι πολύ έντονος πόνος. Συνήθως με τη διακοπή του φαρμάκου υποχωρεί. Η παγκρεατίτιδα μπορεί να είναι μια κατάσταση δυνητικά απειλητική για τη ζωή. Σε μια παθολογική κλινική που εργάζομαι εγώ έχουμε αντιμετωπίσει τέτοια περιστατικά, όχι από GLP-1, έχω νοσηλεύσει από GLP-1, αλλά με πάρα πολύ καλή έκθεση και γρήγορη ανταπόκριση στη θεραπεία, η οποία είναι διακοπή του φαρμάκου, δεν υπάρχει κάποιο μαγικό φάρμακο. Και εκτός από την παγκρεατίτιδα λοιπόν που είπαμε και την ναυτία και την τάση για έμετο, άλλες παρενέργειες που μπορεί να κάνει είναι ότι έχει κατηγορηθεί για μία αύξηση σε μία μορφή καρκίνου του θηροειδού στο γνωστό ως medullary καρσινόμα, το οποίο όμως, αν και στα ποντίκια είχε φανεί να αυξάνει την πιθανότητα, ποτέ δεν υπήρξε έρευνα σε ανθρώπους που να αποδεικνύει αυτή την αύξηση στην πιθανότητα. Όμως, στο SPC του φαρμάκου, και τι είναι το SPC, είναι το φυλάδιο, ας πούμε, το οποίο περιέχεται μέσα στο φάρμακο, με τις επίσημες αντενδείξεις και παρενέργειες. Θεωρείται ως αντένδειξη κάποιος, αν έχει τέτοιου είδους καρκίνο στο θηροειδή, να πάρει αυτό το φάρμακο. Και επίσης ως αντένδειξη, χωρίς επίσης να είναι απόλυτα αποδεδειγμένο, θεωρείται η διαβητική αμφιβληστροπάθεια. Αυτά είναι με απλά λόγια οι κύριες παρενέργειες. Λευτέρη, από τη χρήση και τη χορήγηση αυτής της κατηγορίας των φαρμάκων, ποια είναι ποσοστιαία η αναμενόμενη απώλεια βάρους για έναν ασθενή που τα χρησιμοποιεί, πρώτον, και δεύτερον, αν απαιτείται μακροχρόνια χρήση ή όχι,
και αν η μακροχρόνια χρήση επιφέρει κάποιο είδους προβλήματα. Νομίζω αυτό πάνω κάτω το έχουμε καλύψει. Και τι γίνεται μετά τη διακοπή της θεραπείας αυτών των φαρμάκων. Όλες είναι πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις καταρχάς. Λοιπόν, η απώλεια βάρους έχει να κάνει με την ουσία που διαλέγουμε, διότι πια εκτός από τα GLP-1 έχει μπει στη ζωή μας και το γνωστό Μουτζάρο, η τριζεπατίδη, η οποία είναι ένας συνδυασμός και των δύο ουσιών που αναφέραμε πριν, και του GLP-1 και του GIP, η οποία είναι το πιο αποτελεσματικό από όλα στην απώλεια βάρους, αλλά και τις δόσεις που χρησιμοποιούμε. Θα σας πω ότι η απώλεια ξεκινάει από ένα 5% και μπορεί να φτάσει και νούμερα που αγγίζουν το 20% και το 22% σε μελέτες. Πολύ συχνά με τις μεγάλες δόσεις βλέπουμε μια απώλεια γύρω στο 15% κατά μέσο όρο, που είναι εντυπωσιακό νούμερο. Όταν ένας άνθρωπος 100 κιλών θα μπορέσει να χάσει 15 κιλά και να βρεθεί στα 85 κιλά σωματικού βάρους. Άρα λοιπόν απαιτεί και φυσικά διάρκεια στην χορήγηση, απαιτεί όσο χρειάζεται αυξανόμενη τη δόση ανά 4 εβδομάδες, ανά μήνα. Και εδώ βέβαια θέλει μία προσοχή, δεν θέλει διασύνες, δεν θέλει υπερβολές, δεν θέλει να πατήσεις στον γκάζι από την πρώτη μέρα, διότι ο σκοπός σου δεν είναι να χάσεις τα κιλά όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, διότι εκεί θα θυσιάσεις και τον μυϊκό σου ιστό και αυτό θα το βρεις boomerang όταν θα προσπαθήσεις να τα διακόψεις τα φάρμακα, διότι πρακτικά έχοντας θυσιάσει το μυϊκό σου ιστό, αν τρως το ίδιο που έτρωχες πριν, θα παχύνεις ακόμα περισσότερο από ό,τι πριν. Άρα λοιπόν οφείλεις, τα φάρμακα δεν είναι πανάκια, δεν είναι μαγικά, ναι βοηθούν, οφείλεις να έχεις ένα άριστο διαιτολόγιο με ικανοποιητική πρόσληψη στην πρωτεΐνη και οφείλεις να γυμνάζεσαι με αντιστάσεις ώστε να διατηρήσεις το μυϊκό σου ιστό, το οποίο θα είναι το όπλο σου για το μέλλον, για να μπορέσεις να αποδεσμευτείς από τα φάρμακα. Τώρα, αν τα φάρμακα αυτά, η ερώτηση είναι αν τα παντρεύεσαι ή όχι, αν θα ζήσεις για όλη σου τη ζωή με αυτά, η απάντηση είναι ότι εξαρτάται. Αρκετοί ασθενείς που δεν τα λαμβάνουν για λόγους εμφάνισης ή απώλεια βάρους, αλλά τα λαμβάνουν για ιατρικά προβλήματα και δεν είναι μόνο ο διαβήτης, δηλαδή έχουμε πια ενδείξεις ότι και μάλιστα κάποια από αυτά, όπως είναι το γνωστό Ozempic και σεμαγλουτίδι, έχουμε αποδείξεις, όχι μόνο ενδείξεις, ότι βοηθάει και τους ασθενείς με καρδιακή νόσο, μπορεί να λαμβάνουν για όλη τους τη ζωή τη σεμαγλουτίδι ή αντίστοιχα το Trulicity ή αντίστοιχα το Saxenda, τη λιραγλουτίδι. Επομένως θέλω να πω ότι οι ασθενείς με προβλήματα θα ζήσουν για όλη τους τη ζωή με αυτά τα φάρμακα. Ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν πρόβλημα υγείας και τα λαμβάνουν για λόγους απώλειας βάρους, όταν θα πετύχουν το επιθυμητό αποτέλεσμα, μία λογική είναι ότι θα μειώσουν πάρα πολύ τη δόση, και αυτό είναι εμπειρικό, δεν έχουμε μελέτες για λόγους εμφανισιακούς, έχουμε μελέτες για την ώρα για λόγους υγείας, σε ασθενείς με προβλήματα υγείας. Άρα ή θα μειώσουν τη δόση και θα μείνουν σε μία δόση συντήρησης, ή θα μειώσουν τη δόση, θα τερματίσουν τη χρήση του φαρμάκου και θα έχουν αποκτήσει σωστές συνήθειες άσκησης, σωστές συνήθειες διατροφής και ίσως η χρήση κάποιων συμπληρωμάτων διατροφής, τα οποία αν θες μπορούμε να τα πούμε, θα μπορούσαν να προσφέρουν ένα αντίστοιχο αποτέλεσμα με τα GLP-1 σε πολύ μικρότερο βαθμό, το οποίο δεν είναι για να έχουν περισσότερη απώλεια βάρους, αλλά είναι για να διατηρήσουν τα υπάρχοντα κέρδη, ας πούμε, στην απώλεια του βάρους και του λιπόδους ιστού. Άρα, από όσο καταλαβαίνω, το Μουτζάρο είναι ο πιο ισχυρός και τελευταίος παράγοντας σε αυτή την κατηγορία των φαρμάκων. Νομίζω ότι το συγκεκριμένο φάρμακο έχει εγκριθεί στην Αμερική για την απώλεια του βάρους και όχι όπως η σεμαγλουτίδη, για παράδειγμα, που η έγκρισή της αφορά το σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2. Άκουσα με ενδιαφέρον αυτό που είπες. Εγώ θα έλεγα, Λευτέρη, και να μου πεις ποιο πρόβλημα θα υπήρχε αν κάποιος ο οποίος είναι υγιής και το κάνει για αισθητικούς λόγους πάρει μια απόφαση να χρησιμοποιήσει αυτά τα φάρμακα διαβίου και αν υπάρχουν ενδείξεις για βελτίωση της λειτουργίας του εγκεφάλου, του καρδιαγγειακού σε σχέση με αυτά τα φάρμακα και γενικότερα της ποιότητας της ζωής ενός ανθρώπου.
Γιατί θεωρώ, Λευτέρη, ότι όλο αυτό που συζητάμε είναι μέσα στο πλαίσιο της αύξησης του φαινομένου της αντίστασης στην ινσουλίνη, που οδηγεί σε μια πολύ μεγάλη σειρά προβλημάτων, όπως είναι η αισθητική δυσλειτουργία, όπως είναι η παχυσαρκία, όπως είναι ενδεχομένως το Αλτσχάιμερ και άλλες παθήσεις. Επομένως, τι έχεις να μας πεις γι' αυτά? Καταρχάς, αυτό το οποίο αναφέρεις είναι σωστό. Πριν πάμε στα φάρμακα, ας πάμε σε αυτό που θεραπεύουν. Η παχυσαρκία από μόνη της είναι λόγος για να εμφανίσει κάποιος εκφυλιστικές αλλοιώσεις στον εγκέφαλο, είναι λόγος για να κάνει ένα επεισόδιο, ένα εγκεφαλικό επεισόδιο, αγκιακό επεισόδιο, είναι λόγος, πιάνοντας ένα τα όργανα, για να κάνει μια πνευμονική εμβολή, είναι λόγος για στεφανιαία νόσο, για να βουλώσουν τα αγκία του, λόγος για να έχει υπέρταση, λόγος για να έχει δυσλιπιδεμία. Είναι λόγος για να εμφανίσει λιπόδη διήθηση στο ύπαρ, λόγος για να έχει χρόνια νεφρική νόσο και σωστά λόγος ακόμα και για τη αισθητική της λειτουργία και για τη στηρότητα και για περιφερειακή νόσο των αρτηριών των κάτω άκρων. Έτσι. Οπότε βλέπουμε ότι η παχυσαρκία και για καρκίνους φυσικά βλάπτει από τον εγκέφαλο μέχρι τα δάκτυλα των ποδιών συν τις νεοπλασματικές νόσους. Και τα φάρμακα αυτά, εκτός από τα αποδεδειγμένα ωφέλη που έχουν, τα οποία όπως είπαμε δεν είναι μόνο στη μείωση του ζαχάρου και στη διόρθωση αυτής της γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης και στην αντίσταση στην ινσουλίνη όπως σωστά είπες, ξέρουμε σίγουρα, τουλάχιστον για τη σεμαγλουτίδη, για το Ozempic, ότι βοηθάει και στα καρδιαγγειακά νοσήματα, μειώνει την πιθανότητα κάποιος να παρουσιάσει καρδιαγγειακό νόσημα και δίνεται, δεν είναι φάρμακο μόνο για τους παθολόγους, τους διαβητολόγους και τους ενδοκρινολόγους, είναι φάρμακο που το χρησιμοποιούν και οι καρδιολόγοι πια. Και Μάλιστα. έχουμε ενδείξεις και ίσως στο μέλλον, και όχι μακροχρόνια, σύντομα, να έχουμε και αποδείξεις ότι τα φάρμακα αυτά θα είναι χρήσιμα στη λιπόδη διήθηση, στο να μαζεύει, να προστατεύει μάλλον ή να μειώνει το λίπος από το σηκώτη, είναι χρήσιμα ίσως στην νεφρική νόσο, στη χρόνια νεφρική νόσο, καθυστερώντας την εξέλιξή της, είναι χρήσιμα στην αύξηση της γονιμότητας, είναι χρήσιμα στο να προστατεύουν από τις εκφυλιστικές νόσους του εγκεφάλου, Αλτσχάιμερ κτλ. Και κάτι άλλο το οποίο ίσως να έχει ενδιαφέρον και έχουμε επίσης ενδείξεις, όχι ακόμα απόλυτες αποδείξεις, ότι ίσως μπορούν να περιορίσουν και φαινόμενα όπως είναι ο αλκοολισμός, μειώνοντας την ανάγκη που έχει κάποιος για κατανάλωση μεγάλων ποσοτήτων αλκοόλ, οπότε ίσως να μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σε καταστάσεις αντίστοιχες με χρήση κάποιων ουσιών κτλ. Επομένως φαίνονται ότι αυτά τα φάρμακα είναι ασφαλή και φαίνεται ότι ίσως έχουν και πολλαπλά ωφέλη για την υγεία. Όλα αυτά με τις ενδείξεις που έχουμε σήμερα, γιατί είναι φάρμακα που έχουν μπει στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια και μπορεί να μιλάμε πάλι σε 5 ή 10 ή 15 χρόνια και να λέμε κάποια άλλα πράγματα. Από όσο εγώ καταλαβαίνω, είναι μια πολλά υποσχόμενη κατηγορία φαρμάκων η οποία εξελίσσεται και στο μέλλον ενδεχομένως, εγώ το πιστεύω, θα βρουν χρήση για μια σειρά ασθενειών και για τη γενικότερη βελτίωση της υγείας του πληθυσμού. Τώρα, Λευτέρη, να σε ρωτήσω αν αυτά τα φάρμακα είναι συνταγογραφούμενα και αν όχι, αν είναι ακριβά φάρμακα για κάποιον που θα επέλεγε αυτή τη θεραπεία με αυτούς τους παράγοντες. Λοιπόν, η απάντηση είναι ότι εξαρτάται. Εκτός από το Μουντζάρο, το καινούριο φάρμακο που έχει έρθει στην Ελλάδα, τα υπόλοιπα όλα και το σεμαγλουτούδι, το Ozempic και το Trulicity και το Saxenda είναι συνταγογραφούμενα φάρμακα, εφόσον κάποιος πληρεί τις προϋποθέσεις. Μάλιστα απαιτούν πρωτόκολλο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ακόμα και για το γιατρό, όταν θέλει να συνταγογραφήσει αυτό το φάρμακο, οφείλει να κάνει μια διαδικασία η οποία αποθηκεύεται στο σύστημα, σε μια βάση δεδομένων, και φαίνεται πια ο ασθενής αυτός ότι αυτή η αγωγή του θα είναι μακροχρόνια, θα έχει αυτό το πρωτόκολλο το οποίο θα τον ακολουθεί στα υπόλοιπα χρόνια της ζωής του. Το κόστος, εάν δεν συνταγογραφηθούν, εξαρτάται την ουσία. Σε αυτά τα οποία δίνεται τουλάχιστον η συνταγογράφηση έχει μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, ας πούμε ότι στο Ozempic ένα στυλό το οποίο θα διαρκέσει για 1 μήνα, για 4 εβδομάδες,
χωρίς συνταγή θα κοστίσει γύρω στα 110-120 ευρώ, όταν με συνταγή θα κοστίσει γύρω στα 20 με 30 ευρώ, οπότε είναι σημαντική η διαφορά. Τώρα το καινούριο φάρμακο που έχει έρθει στη ζωή μας, το Μουντζάρο, δεν συνταγογραφείται, ούτε σε κανέναν ασθενή δεν μπορεί να συνταγογραφηθεί ακόμα, θα έρθει και η συνταγογράφησή του, οπότε συνήθως με μια χειρόγραφη συνταγή και μια σφραγίδα του γιατρού, ή ακόμα και χωρίς, για να μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας, κάποιος μπορεί να το προμηθευτεί από το φαρμακείο, και αν και η τιμή του για τα ελληνικά δεδομένα είναι δυσβάσταχτη, μιλάμε για 200 και ευρώ, νομίζω ότι γίνεται ανάρπαστο ήδη. Μάλιστα θα σου πω ότι από τη δικιά μου εμπειρία ήξερα κόσμο ο οποίος πριν ακόμα έρθει στην Ελλάδα μπορεί να έκανε ταξίδια στο εξωτερικό, στο Ντουμπάι ή και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, στη Γερμανία, στην Αγγλία, ή ακόμα και να μπορούσε να βρει με online φαρμακεία τρόπο για να το προμηθευτεί. Οπότε, αν κάποιος είναι διατεθειμένος να κάνει όλα αυτά, φαντάσου αν το έχει δίπλα του στο φαρμακείο της γειτονιάς του, είναι σίγουρο ότι δεν θα κοιτάξει τα 200 και ευρώ όταν κάτι είναι αποτελεσματικό, έτσι. Λευτέρη, λοιπόν, το Μουντζάρο είναι ο τελευταίος δυνατός παίχτης για την ώρα. Προβλέπω ότι δεν θα είναι το τελευταίο φάρμακο αυτής της κατηγορίας. Εικάζω ότι οι φαρμακευτικές εταιρείες βρίσκονται ήδη σε μεγάλο ανταγωνισμό, γιατί όπως είπες η αγορά είναι μεγάλη και τα λεφτά είναι πολλά για να αγνοήσουν μια τέτοια αγορά. Θέλεις να μας πεις λίγο, σε παρακαλώ, για τη δοσολογία, για τον τρόπο χορήγησης τέτοιων φαρμάκων, πώς θα πήγαινε, αν είναι σταθερή, αν κλιμακώνεται ανά εβδομάδα, πώς είναι αυτό? Καταρχάς να πω ότι η εικασία που κάνεις είναι απόλυτα σωστή. Ήδη τρέχουν μελέτες για άλλες ουσίες, οι οποίες και αυτές φαίνονται ότι έχουν όχι μάλλον ίδιο, αλλά ακόμα πιο αποτελεσματικό, μάλλον ακόμα πιο εντυπωσιακό όφελος στην απώλεια του βάρους. Μια ουσία η οποία θα έρθει τα επόμενα χρόνια, από ό,τι φαίνεται, στη ζωή μας, είναι η ριτατροτίδη. Τώρα όσο αφορά τις δόσεις, το Μουντζάρο ξεκινάει από 2,5 μιλιγκράμμ, υπάρχει τον 5 μιλιγκράμμ, τον 7,5, τον 10, 12,5 και 15, άρα βλέπουμε ότι αυτή η κλιμάκωση είναι από 2,5 μέχρι 15 που είναι η μέγιστη δόση. Κάποιος καλείται να ξεκινήσει με την ελάχιστη δόση και ανά μήνα, ανά 4 εβδομάδες, παρακολουθώντας την απώλεια βάρους αλλά και τη γενικότερη του κατάσταση, αυξάνεται η δόση μέχρι το επιθυμητό αποτέλεσμα. Δεν σημαίνει ότι όλοι όσοι ξεκινάνε τα φάρμακα αυτά πρέπει να φτάσουν στη μέγιστη δόση. Πολλές φορές μας έχει τύχει ασθενείς να τα πηγαίνουν εξαιρετικά με πολύ χαμηλές δόσεις, επομένως δεν υπάρχει λόγος να τους αυξήσεις την δόση. Να αναφέρω κιόλας ότι οι παρενέργειες συνήθως που αναφέραμε εμφανίζονται νωρίς, εμφανίζονται από τις πρώτες δόσεις, από τις μικρές δόσεις. Δηλαδή δεν είναι ότι κάποιος θα πάρει τον 2,5 και δεν θα κάνει παγκρεατίτιδα, αλλά στον 15 θα εμφανίσει παγκρεατίτιδα. Ωραία. Λευτέρη, σε ακραίες παθολογικές καταστάσεις παχυσαρκίας, μιλάω για περιπτώσεις ανθρώπων που είναι 220-230 κιλά και θέλουν να ξεκινήσουν μια διαδικασία. Ασφαλώς αυτοί οι άνθρωποι έχουν τεράστια δυσκολία σε σχέση με την άσκηση. Το σωματικό βάρος δεν επιτρέπει και ενδεχομένως η χρόνια υπερφαγία επίσης δεν επιτρέπει να αλλάξουν δραστικά το διατροφολόγιό τους, και αν το έκαναν αυτό θα αντιμετώπιζαν σοβαρά προβλήματα όπως η πέψη και η προσαρμογή της και ούτω καθεξής. Στις περιπτώσεις αυτές των ανθρώπων που θέλουν να μπουν και σε διαδικασία διατροφής, αλλά η σκέψη για το φαγητό είναι συνεχής και διαρκής στο μυαλό τους, βοηθάνε τα συγκεκριμένα φάρμακα? Θα έπρεπε να σκεφτούν τη χρήση τους, ούτως ώστε αυτή η διαδικασία να γίνει λιγότερο, σε εισαγωγικά, επώδυνη ψυχολογικά. Θα το πω ξανά, θα πω ότι πριν καταφύγουν σε αυτά τα φάρμακα θα πρέπει πρώτα να έχουν ελέγξει ότι δεν υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα παθολογικό στα υπόλοιπα συστήματα. Θα πρέπει να έχει ελεγχθεί ο θηροειδής τους, θα πρέπει να έχει ελεγχθεί το ορμονικό τους σύστημα και θα πρέπει να έχει ελεγχθεί φυσικά και το ζαχαρό τους, αν υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη και σε τι βαθμό είναι αυτή η αντίσταση, και όλες οι υπόλοιπες βιοχημικές εξετάσεις, έτσι. Και μετά, ναι, φυσικά μπορούν με τη συμβολή του γιατρού να τα καταφύγουν σε αυτές τις λύσεις. Όντως,
τα GLP-1 και τα GIP, ο συνδυασμός δηλαδή που συζητάμε τώρα, όντως δρούν στον εγκέφαλο, καταστέλουν την όρεξη, άρα λοιπόν πεινάω λιγότερο, ο κορεσμός έρχεται πιο γρήγορα, όπως και εσύ είπες πριν, το φαγητό καθυστερούν τη γαστρική κένωση, δηλαδή το φαγητό από το στομάχι περνάει πιο αργά στα έντερα, άρα νιώθω γεμάτος, νιώθω χορτάτος για περισσότερη ώρα. Και ναι, είναι αλήθεια ότι θα βοηθήσουν ένα τέτοιο ασθενή και έναν τέτοιο άνθρωπο να προσαρμοστεί πιο εύκολα στις νέες συνθήκες της διατροφής του, να μειώσει το φαγητό πιο εύκολα, χωρίς να σημαίνει πάλι ότι δεν θέλει προσπάθεια, έτσι. Απλώς είναι μια πιο εύκολη διαδικασία με τα φάρμακα αυτά. Αυτό το γεγονός ότι κάνει τη διαδικασία πιο εύκολη και ενδεχομένως βατή, για μένα είναι πάρα πολύ ελκυστικό χαρακτηριστικό, γιατί έχω δει ανθρώπους να θέλουν να κάνουν ειλικρινή προσπάθεια, αλλά συναντάνε πρόβλημα στο να σκέφτονται κάθε λεπτό της ημέρας, εφόσον μπουν σε διαδικασία διατροφής, το φαγητό. Αυτό βέβαια συμβαίνει και σε ορισμένους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν παθολογία και ξεκινάνε απλώς μία δίαιτα για να χάσουν βάρος, και οι σκέψεις τους ξαφνικά περιστρέφονται όλες γύρω από το φαγητό. Επομένως, ναι, θεωρώ ότι ίσως είναι μία λύση που θα έπρεπε να σκεφτούν εδώ πέρα, ασφαλώς με τη συμβουλή του γιατρού τους και την αρρωγή του γιατρού τους, ούτως ώστε να ελέγξουν και τις όποιες πιθανές παρενέργειες μπορούν να υπάρξουν. Τι άλλο πιστεύεις ότι πρέπει να προσθέσουμε σε σχέση με την κατηγορία αυτή των φαρμάκων? Πριν να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, θα πρέπει να πω το εξής. Ναι, είναι αλήθεια ότι τα φάρμακα αυτά και το τελευταίο που συζητάμε, το Μουντζάρο, μάλλον προτείνονται από τους γιατρούς, το Μουντζάρο ειδικά, για τη νοσογόνο παχυσαρκία. Συνεπώς κάποιος ο οποίος δυσκολεύεται να χάσει βάρος αλλά δεν είναι παχύσαρκος, δεν υπάρχει κάποια οδηγία ιατρική επίσημη ότι πάρε αυτά τα φάρμακα για να σε βοηθήσουν. Όμως, από την άλλη πλευρά, νομίζω ότι ο γιατρός δεν πρέπει να είναι μπαμπούλας, ούτε ο μπαμπάς που μαλώνει τον ασθενή. Όταν έχεις έναν ενήλικα άνθρωπο απέναντί σου, ο οποίος σου λέει ότι γιατρέ, έχω μάθει για αυτά τα φάρμακα και θέλω να τα πάρω, οφείλεις να του εξηγήσεις τι ακριβώς κάνουν, τι παρενέργειες μπορούν να έχουν, και αν είναι αποφασισμένος να τα πάρει, μπορείς να βάλεις τις ιατρικές σου γνώσεις για να το κάνει αυτό με μεγαλύτερη ασφάλεια. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, για να αισθάνεται και ο άλλος ότι έχω τη βοήθεια του γιατρού μου και ο γιατρός μου δεν είναι ένας εχθρός ή ένας που θα με μαλώσει. Δεν είναι αυτή η ουσία, να φοβάσαι τον γιατρό σου. Μπράβο, Λευτέρη. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ εύστοχο που λες, γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν τέτοιου είδους βάρος τόσο μεγάλο, είναι στα πρόθυρα της ψυχολογικής κατάρρευσης. Ενδεχομένως έχουν δοκιμάσει και ξαναδοκιμάσει διάφορες διατροφικές προσεγγίσεις και μεθόδους να χάσουν βάρος και έρχονται επαναλαμβανόμενα σε απογοήτευση, γιατί είναι μια διαδικασία η οποία είναι χρονοβόρα. Τα αποτελέσματα που βλέπουν μέσω απλώς της μείωσης των θερμίδων είναι πάρα πολύ μικρά. Δεν λέει κάτι ιδιαίτερο σε κάποιον ο οποίος είναι 220-230 κιλά, αν χάσει 1-2 κιλά μέσα σε 2 εβδομάδες. Η συνολική του κατάσταση δεν αλλάζει, τουλάχιστον σημαντικά ή όπως το προσδοκά. Και θα έλεγα το εξής. Εσύ το θέτεις πάρα πολύ καλά. Εάν ένας ασθενής θέσει στο γιατρό του αυτό το πρόβλημα λέγοντάς του το εξής: είμαι ήδη σε ένα κίνδυνο υγείας και ζωής, μόνο και μόνο επειδή περιφέρω αυτό το τεράστιο σωματικό βάρος και χρειάζεται μεταβολικά να το στηρίζω. Άρα οι οποιασδήποτε παρενέργειες αυτής της διαδικασίας της χορήγησης τέτοιων φαρμάκων, νομίζω ότι μπορεί να είναι και μονόδρομος, γιατί έχει εξαντλήσει όλες τις άλλες δυνατότητες που είχε, και τις ψυχολογικές και τις διατροφικές. Επομένως, πράγματι οι γιατροί θα πρέπει να είναι ανοιχτόμυαλοι και να δουν τη μεγάλη εικόνα. Ήδη έχω παθολογία στα χέρια μου, ήδη έχω κίνδυνο ζωής. Βοηθάω αυτό τον ασθενή ή στέκομαι κριτικά απέναντί του, επαναλαμβάνοντας το ότι πρέπει να στηριχτεί μόνο σε διατροφή και άσκηση, που ο δρόμος εκεί πέρα ενδεχομένως είναι κλειστός. Είναι σωστό αυτό που λες. Όταν μιλάμε πια για την νοσογόνο παχυσαρκία και έχουμε έναν ασθενή με τα κιλά που περιγράφει,
Ναι, όντως, ας πούμε, για το Μουντζάρο αυτό το φάρμακο έχει ένδειξη στην Αμερική, μπορεί να το λάβει λοιπόν ως θεραπεία, γιατί όντως είναι νόσος. Εγώ πριν αναφέρθηκα στις περιπτώσεις στις οποίες μπορεί να έχουμε κάποια παραπανήσια κιλά και να θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Τώρα, όσο αφορά το πρώτο σκέλος της ερώτησης, το είπαμε και πριν, το ξαναλέω, είναι σημαντικό να γίνει κατανοητό. Ο παχύσαρκος ο ασθενής που δυσκολεύεται να χάσει κιλά δεν είναι μόνο τεμπέλης και δεν είναι τεμπέλης βασικά, όχι δεν είναι μόνο. Όντως, όταν επηρεάζονται ή όταν επηρεάζεται η παραγωγή και η δράση αυτών των ουσιών που αναφέραμε, επηρεάζεται και η ικανότητά του στο να χάνει βάρος. Άρα λοιπόν ένας ασθενής ο οποίος έχει αντίσταση στην ινσουλίνη, έχει μειωμένη παραγωγή στις συγκρετίνες, φαίνεται ότι η προσπάθεια αυτή για να χάσει βάρος είναι πολύ πιο δύσκολη σε σχέση με ένα άτομο το οποίο δεν έχει να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα. Άρα λοιπόν, χρησιμοποιώντας αυτά τα φάρμακα, τα οποία είπαμε ότι είναι αποτελεσματικά και για την υγεία του, αλλά και για την απώλεια βάρους, θα του δώσει και μία όθηση για να προσπαθήσει περισσότερο, διότι βλέπει ότι η προσπάθεια που καταβάλει έχει αντίκρισμα και στην υγεία του και στην εμφάνισή του και στο πώς αισθάνεται. Συνεπώς είναι ένα boost, μία όθηση για κάτι καλύτερο. Σημασία έχει όμως να γίνει κατανοητό ότι δεν είναι το μοναδικό κομμάτι που λείπει από το puzzle. Έτσι, δηλαδή αυτά τα φάρμακα, το είπαμε, απαιτούν και το συνδυασμό των άλλων παραγόντων. Δεν θα αντικαταστήσουν τη δίαιτα, δεν θα αντικαταστήσουν τη σωστή διατροφή, δεν θα αντικαταστήσουν την άσκηση. Είναι όμως πολλές φορές αυτό το βηματάκι το οποίο θα τους δώσει το αποτέλεσμα πιο γρήγορα, θα τους βοηθήσει και εκείνοι, βλέποντας τα αποτελέσματα, θα μείνουν πιστοί στο πλάνο και θα προσπαθήσουν για κάτι καλύτερο. Ισχύει αυτό που λες, γιατί πολλές φορές μας κρατάει σε μια διαδικασία το να φέρνουμε κάποιο αποτέλεσμα. Το να δοκιμάζω πρακτικές και να μην έρχεται αποτέλεσμα, ασφαλώς με απογοητεύει. Και όταν αυτό είναι το τελευταίο χαρτί που έχω, άραγε είναι το τελευταίο χαρτί που έχω, διότι νομίζω ότι η άλλη μέθοδος είναι το γαστρικό bypass. Αν όμως είναι το τελευταίο χαρτί που έχω, θεωρώ ότι οφείλω να παίξω αυτό το χαρτί. Τα φάρμακα αυτά φαίνεται στις μελέτες ότι πλησιάζουν ακόμα και τα αποτελέσματα στην απώλεια βάρους που έχουν οι επεμβατικές παρεμβάσεις, όπως αυτή που ανέφερες. Και τα καινούργια τα οποία θα έρθουν από τις μελέτες που τρέχουν και έχουμε, φαίνεται ότι ίσως μπορούν και να ξεπερνούν το αποτέλεσμα που μπορούν να έχουν οι επεμβατικές αυτές πράξεις. Συνεπώς, είναι μία λύση με μικρό ρίσκο, γιατί όπως είπαμε δεν έχει τουλάχιστον σημαντικές παρενέργειες, κάτι που δεν είπαμε και είναι πολύ σημαντικό σε ένα διαβητικό φάρμακο. Το πρώτο το οποίο σε ενδιαφέρει είναι να μην κάνει υπογλυκαιμίες, η οποία δυνητικά είναι κατάσταση που μπορεί να κινδυνεύσει η ζωή κάποιου ανθρώπου. Και τα GLP-1 και ο συνδυασμός δεν κάνουν υπογλυκαιμίες, ειδικά σε ανθρώπους που δεν λαμβάνουν μαζί άλλα αντιδιαβητικά φάρμακα. Ο λόγος είπαμε ποιος είναι, ότι αυτά τα φάρμακα λειτουργούν με το φαγητό, άρα όταν έχουμε μια φυσιολογική γλυκόζη δεν θα μας επηρεάσουν, δεν θα μας στηρίξουν περισσότερο. Άρα μιλάμε για φάρμακα που είναι ασφαλή, μιλάμε για φάρμακα που πιθανόν βοηθούν και άλλα όργανα, κάποια αποδεδειγμένα, άλλα το πιστεύουμε και θα αποδειχθεί σε λίγο καιρό, και είναι μια λύση μη επεμβατική, δεν σε χειρουργεί κανείς, δεν σου κόβει το στομάχι, δεν στο μαζεύει, και φυσικά μπορεί ένας ασθενής που τα έχει ανάγκη να τα χρησιμοποιήσει και θα τον βοηθήσουν και στην απώλεια και στην υγεία του. Εγώ, Λευτέρη, πάνω σε αυτά που λες, θα συμπληρώσω το εξής. Βλέπω ότι το φαινόμενο της παχυσαρκίας δεν μειώνεται, διωγγώνεται γενικά. Ένα είναι αυτό. Και ένα δεύτερο είναι το γεγονός ότι πλέον πολλοί άνθρωποι έχουν αρκετά χρήματα και ελεύθερο χρόνο για να θέλουν να φροντίσουν τη σωματική τους εμφάνιση. Επομένως, παρά τις δυνητικές παρενέργειες, οι οποίες, όπως είπαμε, δεν είναι και τρομερές, να το πω έτσι απλουστευτικά, το πεδίο ανάπτυξης αυτού του τομέα των φαρμάκων, εγώ το βλέπω να εξελίσσεται ραγδαία και σε ορισμένα χρόνια, ίσως σε μια δεκαετία, θεωρώ ότι θα είναι φάρμακα πρώτης γραμμής για μια μεγάλη γκάμα ανθρώπων που αντιμετωπίσουν και παχυσαρκία και ενδεχομένως θέλουν να βελτιώσουν την εμφάνιση, παύλα ποιότητα της ζωής τους, και για λόγους ματαιοδοξίας
και ούτω καθεξής. Πώς το σχολιάζεις? Εννοώ, υπάρχει περίπτωση αυτό το τρένο να σταματήσει? Γιατί εγώ δεν το βλέπω. Νομίζω ότι έχει πάρει μπροστά και δεν πρόκειται να σταματήσει και μόνο μπροστά θα πάει και η διάδοσή τους θα είναι πιο ευρεία και προσωπικά ψήνουμε και για το Μουτζάρο. Δεν πιστεύω ότι θα σταματήσει ίσα ίσα. Οι φαρμακοβιομηχανίες επενδύουν τεράστια ποσά στην έρευνα αυτών των φαρμάκων. Αν δεν κάνω λάθος, χωρίς να μεταφέρω την πληροφορία αυτή με απόλυτη ακρίβεια, νομίζω ότι η εταιρεία που έφτιαξε το Ozempic, τη σεμαγλουτίδη, πρέπει να έκανε μεγαλύτερο τζίρο από ό,τι έβγαλε όλη η χώρα μαζί. Οπότε μπορείς να καταλάβεις γιατί πόσα μιλάμε. Σίγουρα δεν θα σταματήσει. Τόσα χρόνια ψάχναμε ένα αποτελεσματικό φάρμακο για την παχυσαρκία και για την απώλεια βάρους και δεν υπήρχε. Τώρα υπάρχει. Ο κόσμος, το ξέρεις καλύτερα από μένα, κάνει τα πάντα για να αλλάξει την εικόνα του. Πολλές φορές ρισκάρει την ζωή του με άλλες ουσίες οι οποίες έχουν περισσότερες παρενέργειες και όμως θα το πάρει αυτό το ρίσκο, ό,τι και να του πεις, τόσο και αν γνωρίζει, γιατί πια όλοι γνωρίζουν το τι ακριβώς κάνουν ή σε ένα βαθμό το τι κάνουν. Επομένως, ένα φάρμακο το οποίο δεν φαίνεται να έχει τόσες πολλές παρενέργειες, σίγουρα πολύ πιο εύκολα θα το πάρει κάποιος όταν ξέρει ότι με αυτό έχει πολύ καλές πιθανότητες να χάσει σωματικό βάρος. Εμένα, Λευτέρη, μου φαίνεται πάρα πολύ ωραία στρωμένη η παρτίδα. Από τη μία μεριά έχουμε την βιομηχανία των τροφίμων, η οποία μας κατακλείζει με διαφημίσεις που οδηγούν σε υπερφαγία, άρα στο φαινόμενο της παχυσαρκίας. Έχουμε από την άλλη μεριά την πρόκριση τακτικών, τρώγε 5-7 γεύματα, 6 γεύματα την ημέρα, τρώγε συνέχεια να μην πέφτει ποτέ η ινσουλίνη, και από την άλλη μεριά έρχεται μια άλλη βιομηχανία να αντιμετωπίσει τα αποτελέσματα που δημιουργεί η προηγούμενη βιομηχανία. Επομένως είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ping-pong που παίζεται και θέλω να σε ρωτήσω αν υπάρχει κάποια διαφορά ποσοστιαία στην παχυσαρκία στις λεγόμενες χώρες του δυτικού κόσμου σε σχέση με χώρες που δεν ανήκουν στο λεγόμενο δυτικό κόσμο. Φυσικά και υπάρχει. Καταρχάς περιμένουμε ότι μέχρι το 2040 θα έχει αυξηθεί η παχυσαρκία σε ένα ποσοστό από 15% έως και 30%. Είναι τεράστιο το νούμερο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη πάθηση αυτή τη στιγμή με τόσο μεγάλο ρυθμό αύξησης. Λευτέρη, συγγνώμη, σε διακόπτω τώρα τον ηρμό σου, ζητάω συγγνώμη, αλλά λέω τέλεια, εδώ πέρα αν ήμουν επενδυτής, με την αύξηση που αναφέρεις θα επένδυα ό,τι έχω και δεν έχω και το βρακί μου σε εταιρείες που αναπτύσσουν τέτοια φάρμακα, γιατί θα είχα σίγουρα κέρδη. Σωστό είναι αυτό. Αυτό είναι σωστό. Εννοείται. Τα φάρμακα αυτά θα είναι χρήσιμα και ακόμα πιο χρήσιμα στο μέλλον. Έχουν και τριπλή συνδυασμοί. Φάρμακα τα οποία θα έχουν ακόμα μεγαλύτερα αποτελέσματα από ό,τι έχει το Μοντζάλο που μας εντυπωσιάσει τώρα. Συνεπώς, ναι, είναι μια πολύ καλή ιδέα για επένδυση. Αυτές οι εταιρείες και οι φαρμακοβιομηχανίες θα πάνε σίγουρα μπροστά. Τα φάρμακα αυτά, όπως είπαμε, ότι εκτός από το σωματικό βάρος έχουν και μεγάλη διαφορά στη μείωση της γλυκοζηλιωμένης αιμοσφαιρίνης. Δηλαδή υπάρχουν ασθενείς που ξεκινάνε διαβητικοί και όταν φτάνουν σε μια σημαντική απώλεια βάρους βλέπουν γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, η οποία μπορεί να έχει στην αρχή 7 και μπορεί να δει και μείωση ακόμα και της τάξης του 2 ή και 2,5%. Δηλαδή, αν ασθενής που έχει 7,5 γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη να δει 5,5%, ξαφνικά δεν είναι καν διαβητικός, έτσι. Είναι πολύ εντυπωσιακό το νούμερο. Συνεπώς, ναι, είναι αποτελεσματικά φάρμακα και αφού κάτι δουλεύει, και δουλεύει και στην εμφάνιση, όπου ξέρουμε όλοι ότι για την υγεία μπορεί να μην ενδιαφερθούν τόσο πολύ. Όταν κάτι όμως δουλεύει στην εμφάνιση, ο άλλος είναι διατεθειμένος να κάνει τα πάντα για να το αποκτήσει. Νομίζω ότι ό,τι τιμή και να του βάλεις, θα τα δώσει για αυτό το φάρμακο το οποίο θα του αλλάξει την εικόνα. Έτσι είναι, για την εμφάνισή τους και τον αρκισισμό τους. Οι άνθρωποι θα ξόδευαν και θα έκαναν πολλά. Επομένως ο δρόμος είναι ανοιχτός και αναπτυσσόμενος. Υποψήφιοι επενδυτές, σπεύστε τώρα που είναι νωρίς. Εδώ είναι η ευκαιρία. Θεωρώ, Λευτέρη, ότι δεν υπάρχει περίπτωση παρά
απειροελάχιστη ένας άνθρωπος παχύσταρκος να μην έχει αντίσταση στην ινσουλίνη. Και όλα νομίζω που συζητάμε εντάσσονται στο ευρύτερο πλαίσιο της αντίστασης στην ινσουλίνη, που αφορά πάρα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού και δεν το γνωρίζει, και αυτό έχει να κάνει με την υπερφαγία. Ουσιαστικά αυτό που εγώ παρατηρώ, χωρίς να είμαι γιατρός ή ειδικός, είναι ότι η τάση είναι φάει καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ξεκίνα από το πρωί, τρώγε δημητριακά με τίγκα στη ζάχαρη, ανέβασε την ινσουλίνη σου, 2 ώρες μετά φάει ένα σνακ, ξανανέβασε την ινσουλίνη σου, 3 ώρες μετά φάει ένα πλήρες γεύμα, ανέβασε την ινσουλίνη σου, μετά μην ξεχάσεις να αφήσεις το στομάχι σου ελεύθερο, ξαναφάει ένα σνακ, το βράδυ φάει γεύμα και πριν τον ύπνο φάει και κάτι για να μην πέσει νηστικός. Να πω την αλήθεια, αυτό το κάνω και εγώ για την περίπτωση του σεισμού. Τρώω ακριβώς πριν κοιμηθώ, έτσι ώστε αν γκρεμιστεί το κτίριο και ψάχνουν να με βρουν οι διασώσεις, τουλάχιστον να αντέξω πολλές μέρες στα ερείπια. Πώς το βλέπεις αυτό? Είναι ένα φαινόμενο το οποίο έχει να κάνει με τη σύγχρονη προσέγγιση της διατροφής? Και επιπλέον ερώτηση θέλω να σου θέσω την εξής: μήπως υπάρχει κάτι λάθος στην διατροφική πυραμίδα? Όλη η πρόκριση του υδατάνθρακα στη βάση, φάει πάρα πολύ υδατάνθρακα, μην τρως πρωτεΐνη, η πρωτεΐνη θα σε κάνει να βγάλεις κέρατα, ουρά και τα λοιπά, πάνε τα νεφρά σου, έχει δημιουργήσει αυτό το φαινόμενο? Ναι. Μέσα μεγάλες αλήθειες. Καταρχάς, μόνο μία βόλτα αν κάνεις από ένα νοσοκομείο και δεις τι σερβίρουν στους νοσηλευόμενους ασθενείς, εκεί είναι που θα τρομάξει κανείς. Έχω φρίξεις. Ναι. Σε διαβητικούς ασθενείς, ναι. Συγγνώμη. Το οποίο κυρίως αποτελείται από υδατάνθρακες. Επίσης υπάρχει και αυτή η φιλοσοφία, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα βέβαια, ότι αν είσαι διαβητικός και έχεις καταφύγει στην ινσουλίνη, τότε εντάξει, σε έχουμε απενοχοποιήσει, θα έχεις καταστρέψει όλα, οπότε μπορείς να τρως τα μακαρόνια σου μόνο ό,τι θέλεις από υδατάνθρακες απλούς και απλά κάνε τις σωστές μονάδες. Αλλά για να μην ξεφύγω και πάω σε άλλα θέματα, σε αυτό το οποίο ανέφερες, αλήθεια είναι αυτό. Βέβαια ο καθένας όταν αποφασίζει το πώς τρέφεται πρέπει να λαμβάνει υπόψη και τι στόχους έχει. Άλλους στόχους έχει ένας επαγγελματίας αθλητής, άλλους στόχους έχει κάποιος ο οποίος θέλει να είναι υγιής και να ζήσει όσο το δυνατόν περισσότερο μπορεί, αλλά και να έχει ποιότητα στη ζωή του, γιατί αυτό είναι συμβόλαιο, δεν έχει κανείς. Αύριο βγαίνω εγώ, βγαίνεις εσύ, πατάμε τα σπάσματα, το ξέρεις καλύτερα από μένα, μάλλον με τις εμπειρίες που έχει ζήσει. Συμβαίνει κάτι και αλλάζουν όλα. Επομένως, οφείλεις να έχεις συνειδητοποιήσει τους στόχους σου και το τι κάνεις. Ένας αθλητής, όταν είναι εν ενεργεία, ξέρει ότι αυτό που κάνει μπορεί να μην είναι το βέλτιστο για την υγεία του, όμως είναι το βέλτιστο για την απόδοσή του. Έτσι. Ένας άνθρωπος, ο οποίος όμως, γιατί αυτό συζητάμε, θέλει να είναι υγιής και να είναι σε φόρμα, φυσικά και πρέπει να προσέχει τους υδατάνθρακες του. Αυτοί καλό θα είναι να είναι περιορισμένοι και οι πηγές οι οποίες τους λαμβάνει να είναι ποιοτικές και να μην είναι απλές κενές θερμίδες που του αυξάνουν τη γλυκόζη. Συμφωνώ για αυτό που είπες, το ότι ο τρόπος με τον οποίο ζούμε στις ευρωπαϊκές χώρες αλλά και στην Αμερική επιτάσσει τα γεύματά μας συνέχεια να μας αυξάνουν τη γλυκόζη στο αίμα. Αυτό αντίστοιχα μετά όταν λειτουργεί το πάγκρεάς σου καλά να παράγει μεγάλες ποσότητες ινσουλίνης, να σου ρίχνει τη γλυκόζη, εσύ να ξαναπεινάς και να πρέπει να επαναλαμβάνεις αυτόν τον κύκλο συνεχόμενα μέσα στην ημέρα. Κάτι το οποίο δυνητικά οδηγεί σε διαβήτη τύπου 2, εξάλλου αυτό είναι, ξεκινάει μια αντίσταση στην ινσουλίνη, χρειάζεται μεγαλύτερες ποσότητες παραγωγής ινσουλίνης από το πάγκρες και κάποια στιγμή αυτά τα β' κύτταρα, για να το πούμε απλά, ανεβάζουν στροφές, έρχεται κάποια στιγμή που σου λένε ότι φίλε δεν αντέχω άλλο και τότε είσαι διαβητικός. Αυτός είναι με απλά λογάκια ένας από τους μηχανισμούς. Τώρα όσο αφορά την πρωτεΐνη, η πρωτεΐνη είναι ένα απαραίτητο μακροθρεπτικό συστατικό, πρέπει να λαμβάνεται, κακώς την φοβόμαστε και αυτή βέβαια δεν θέλει υπερβολές, δηλαδή υπάρχει και το άλλο άκρο, το οποίο ακούει ότι πρέπει να φάει πρωτεΐνη και θέλει να φάει ένα κοπάδι ολόκληρο, ούτε αυτό είναι καλό και αυτό θα αυξήσει το ζάχαρο μετά μέσα από την νεογλυκογένεση.
θέλει μια ισορροπία. Η μεσογειακή διατροφή είναι μια εξαιρετική διατροφή. Αν την προσαρμόσεις και λίγο, μειώνοντας τους πολλούς υδατάνθρακες, κρατώντας μια βάση με μια πρόσληψη της πρωτεΐνης από το ψάρι, με μια πρόσληψη της πρωτεΐνης φυσικά και από το κρέας και από το μοσχαρίσιο κρέας σε μια καλής ποιότητας, προσθέτοντας σύνθετους υδατάνθρακες που έχουν κάτι να προσφέρουν, γλυκοπατάτα, καστανό ρύζι, ξέρω εγώ, εντάξει, πιο σπάνια, λαχανικά και τα όσπριά σου και τα λοιπά, το ελαιόλαδό σου, τους ξηρούς καρπούς, νομίζω ότι έχεις μια καλή στρατηγική για να φτάσεις μακριά. Και αλήθεια είναι αυτό, δεν χρειάζεται κάθε 2 ώρες ένα ταπεράκι και να τρως συνέχεια. Δεν νομίζω ότι βοηθάει κάπου. Χρειάζεται ποιοτικά γεύματα, πλούσια σε θρεπτικά συστατικά, πλούσια σε αντιξιοδοτικά, πλούσια σε πολυφενόλες κτλ. Και δεν χρειάζεται να είναι αυτό κάθε 2 ώρες. Τόσο όσο, ώστε να λειτουργεί η μηχανή με επάρκεια, αλλά να μην είναι και περισσότερα από αυτά που χρειάζεται. Ναι, συμφωνώ πλήρως, και έχοντας κατά νου το εξής: ο οργανισμός μας είναι ένας μηχανισμός επιβίωσης. Εννοείται δεν έχει καμία ανάγκη να τρώω εγώ κάθε 2 ώρες για να διατηρήσω τη μυϊκή μου μάζα ή για να επιτελέσω τις δραστηριότητες που έχω να επιτελέσω. Έχει αποθέματα, έχει μυϊκό γλυκογόνο, έχει πατικό γλυκογόνο, έχει αποθέματα λίπους. Άρα λοιπόν το να προάγω συνεχώς μία διατροφή με 5, 6, 7 γεύματα την ημέρα, και δεν είναι απαραίτητο, λέω εγώ, και δεν είναι πρακτικό, και αυτό συνήθως οδηγεί σε αύξηση της όρεξης. Το αίσθημα της πείνας, αν κάνω λάθος με διορθώνεις, έρχεται συνήθως έντονα όταν έχω συνηθίσει να δέχομαι μία ποσότητα ενέργειας, όταν κάνω γεύμα. Άρα λοιπόν, αν κάποιος κάνει γεύματα ανά 2 ώρες, εφόσον παραλείψει κάποιο, ο οργανισμός θα του λέει: με συγχωρείς πολύ, ξέχασες να μου αποδώσεις την ενέργεια που μου δίνεις συνήθως, δώσε μου ενέργεια. Κάποιος άλλος, ο οποίος δεν το τηρεί αυτό πιστά, δεν έχει τόσο έντονο και το αίσθημα της πείνας. Θεωρώ, και νομίζω οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν φάει το παραμύθι ότι φάει πολλά και μικρά γεύματα που εν τέλει δεν είναι μικρά, αν προσθέσεις τις θερμίδες, τσιμπολογάμε συνέχεια, και αυτό αυξάνει το φαινόμενο. Θα ήθελα, σε παρακαλώ, να μου διευκρινίσεις αν αυτό που λένε ορισμένοι, δεν θα βάλω τον αγαπημένο μου χαρακτηρισμό, αν αυτό που λένε ορισμένοι σκέτα, ότι ο εγκέφαλος έχει ως καύσιμο προτίμηση τη γλυκόζη, ισχύει, ή αν μπορεί να λειτουργήσει με κετώνες για το σώμα του. Λοιπόν, καταρχάς να πω στο πρώτο κομμάτι το οποίο αναφέρθηκες ότι συμφωνώ, εκτός βέβαια από κάποιες περιπτώσεις στις οποίες λόγω κάποιων παθήσεων κάποιος χρειάζεται όντως να καταναλώνει κάποια μικρά γεύματα συχνά, συνήθως λόγω γαστροεντερικών παθήσεων. Επομένως, ναι, χρειάζεται ξεκούραση το πάγκρεας, χρειάζεται να μην αυξάνεται συνέχεια ινσουλίνη. Αν το δούμε και σε κυταρικό επίπεδο, ο αναβολισμός γενικότερα είναι μια διαδικασία η οποία ενεργοποιεί κάποια βιοχημικά μονοπάτια, αυτό το διάσημο mTOR τέλος πάντων, και μάλιστα τα περισσότερα φάρμακα τα οποία έχουμε κάποιες ελπίδες ότι μπορούν να καθυστερήσουν το γύρας και να, εντάξει, δεν θα πω να αναστρέψουν, αλλά να γυρνάς με πιο αργό ρυθμό, βασίζονται στο ότι μπλοκάρουν αυτή την ενεργοποίηση του mTOR, την οποία εμείς την πυροδοτούμε με τα συνεχόμενα γεύματα, με τις εκκρίσεις στην ινσουλίνη, με το IGF-1 και πολλές φορές και με τα τεράστια γεύματα πρωτεΐνης, έτσι, γιατί και κάποια αμινοξέα το ξέρουμε αυτό, ότι ενεργοποιούν αυτό το βιοχημικό μονοπάτι. Τώρα, όσο αφορά το δεύτερο σκέλος που ρώτησες, ναι, υπάρχει αυτή η άποψη ότι ο εγκέφαλος τροφοδοτείται από την γλυκόζη, όμως μια χαρά μπορεί να λειτουργήσει και με τα κετοσώματα, με τις κετώνες. Θα δυσκολευτείς λίγο στην αρχή, τις πρώτες μέρες δεν θα είναι ευχάριστη η διαδικασία. Μετά από λίγο καιρό όμως θα μπορέσει να προσαρμοστεί σε αυτή την αλλαγή και σε αυτό το καύσιμο το οποίο θα του δώσεις και θα του τροφοδοτήσεις.
Ανέκδοτες πληροφορίες λένε ότι προσωπικά εγώ είχα τη μεγαλύτερη διάβια και την καλύτερη λειτουργία του εγκεφάλου μου όταν δεν έτρωγα υδατάνθρακες. Έκανα διαλυματική νηστεία μαζί με κέτο, και ας πούμε επιτεθούν τώρα οι κόπανοι που επιτίθονται της συμβατικής διατροφής. Καταθέτω από προσωπική εμπειρία τι έχω διαπιστώσει σε σχέση με τη διάβια, και είμαι ένας άνθρωπος που δουλεύω με το κεφάλι μου. Επομένως ήθελε αυτό να κατατεθεί. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο πάνω σε αυτό. Δεν έχω. Αυτά είναι θέματα στα οποία η αλήθεια είναι ίσως κάποιος κλινικός διατροφολόγος να μπορούσε να απαντήσει με μεγαλύτερη ακρίβεια. Θα πω ένα παράδειγμα. Αυτά στην ιατρική έχουν και αυτά τη σημασία τους. Μπορεί να μην είναι κανόνας. Είναι αυτά που λέμε case reports. Είχα ένα συμφοιτητή στο πανεπιστήμιο, ο οποίος ήταν από το Ιράν, αθλητής ερασιτέχνης της σωματικής διάπλασης, και ταλέντο, πραγματικά είχε φοβερά γονίδια το παιδί, το οποίο όταν τον γνώρισα ακολουθούσε μια διατροφή την κλασική, τη συμβατική που γνωρίζουν όλοι οι αθλητές, με υδατάνθρακα, πρωτεΐνη, λίπος σε κάθε γεύμα. Κάποια στιγμή λοιπόν άλλαξε την επιλογή του και γύρισε σε μια διατροφή που είχε πολύ χαμηλούς υδατάνθρακες, ίσως και μηδενικούς αναπεριόδους, και έκανε αυτό που λες εσύ, τη διαλυματική νηστεία. Ο ίδιος τότε, συζητώντας μαζί του και ανταλλάσσοντας απόψεις, μου είχε πει χαρακτηριστικά αυτό που είδε από τη διάβια ήταν ότι πολλές φορές στο πανεπιστήμιο οι διαλέξεις, ξέρεις, διαρκούν πολλές ώρες. Δεν είχε ποτέ αυτό το αίσθημα του ύπνου και της υπνηλίας που τον ακολουθούσε στην προηγούμενη χρονική διάρκεια, αλλά αισθανόταν διαυγής και ότι κρατάει σταθερά επίπεδα ενέργειας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Επίσης, υπάρχουν κάποιες θεωρίες, οι οποίες, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ακόμα απόλυτα αποδεδειγμένες, αλλά έχουμε κάποιες βάσιμες υποψίες ότι ίσως οι δίαιτες αυτές που περιγράφεις εσύ με τους χαμηλούς υδατάνθρακες, ίσως και τους μηδενικούς, να μπορούν να βοηθήσουν και σε κάποιες παθήσεις, όπως είναι οι νεοπλασίες. Και η αλήθεια είναι ότι αν μου συνέβαινε προσωπικά, σίγουρα δεν θα συνέχιζα να τρώω υψηλές ποσότητες από υδατάνθρακες. Δεν θα έκανα μόνο αυτό, αλλά θα ήταν ένα και από αυτά τα βήματα τα οποία θα έκανα. Πόσο χαίρομαι που το ακούω αυτό που το λες σε σχέση με νεοπλασία. Και εγώ θα έκανα το ίδιο, γιατί θεωρώ ότι η ινσουλίνη και η αύξηση των επιπέδων της είναι μια ορμόνη η οποία ζητάει αύξηση από τους ιστούς του σώματος. Και νομίζω και γνωρίζω ότι τα καρκινικά κύτταρα έχουν μια μεγαλύτερη ευαισθησία στην ινσουλίνη και είναι πιο δεκτικά όταν η ινσουλίνη σου είναι συνεχώς ανεβασμένη. Άρα αυτά είναι κύτταρα που πολλαπλασιάζονται με άκρατο ρυθμό, πόσο μάλλον σε ένα καθεστώς υπεργλυκαιμίας. Σωστό είναι αυτό το οποίο αναφέρεις. Μάλιστα είπαμε ότι και η παχυσαρκία αλλά και η αντίσταση στην ινσουλίνη θεωρούνται λόγοι μάλλον να αυξήσουν το ρίσκο κάποιος να εμφανίσει νεοπλασίες. Επίσης, αυτό το οποίο λες για τα καρκινικά κύτταρα ισχύει. Αυτό έχει να κάνει με τα ελωτοματικά μυτοχόνδρια τα οποία διαθέτουν, που όντως χρησιμοποιούν ακόμα μεγαλύτερες ποσότητες γλυκόζης. Άρα λοιπόν μια ιδέα ή μια προσέγγιση για κάποιον ο οποίος έχει ένα τέτοιο νόσημα και φυσικά σε συνεννόηση με τον γιατρό του, θα μπορούσε να είναι να ακολουθήσει μια τέτοια δίαιτα με το σκεπτικό το ότι όταν στερείς αυτό το οποίο χρειάζεται έχεις καλύτερες πιθανότητες για να συρρικνωθεί. Ξαναλέω έτσι, ότι νομίζει κάποιος ο οποίος νοσεί, γιατί πια αυτό δεν είναι ένα θέμα ταμπού. Όλοι στα σπίτια μας, στη γειτονιά μας γνωρίζουμε κάποιον που νοσεί, ότι θα κάνει αυτό μόνο και θα σωθεί, θα ακούσει τι λέει η επιστήμη, και αυτό θα είναι ένα συνδυαστικό μέτρο, εφόσον και ο γιατρός του το εγκρίνει και συμφωνεί, για να πει ότι έχει περισσότερες πιθανότητες ή ότι έχει μια καλύτερη έκβαση. Ναι, συμφωνώ. Επειδή ξέρω ότι κάποιοι θα κρίνουν, να πω το εξής. Δεν λέω ότι υπάρχει μοναδικός δρόμος να αποκλείσουμε τους υδατάνθρακες, αλλά έχουμε δύο επιλογές. Η μία επιλογή είναι τα γεύματά μας να είναι μετριασμένα,
Αυτό οδηγεί σε μετριασμένη παραγωγή ινσουλίνης. Και η άλλη επιλογή είναι τα γεύματά μας να είναι πιο πλούσια σε πρωτεΐνη και λιπαρά που έχουν μικρότερη απόκριση στην ινσουλίνη. Λέω απλώς αυτό. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Επίσης, μην ξεχνάμε αυτό που λέγαμε πριν για το mTOR. Υπάρχει προσπάθεια να δημιουργηθούν φάρμακα και σε κάποια έχουμε ελπίδες και κάποια υπάρχουν ήδη δηλαδή, τα οποία υπάρχουν στην ογκολογία και δρούν μπλοκάροντας αυτό το μονοπάτι. Φαντάζομαι ότι δεν θέλεις να το ενεργοποιείς συνέχεια, γιατί αυτό το κάνει, όπως είπαμε, πρωτεΐνη, αλλά το κάνει σε ισχυρό βαθμό και η παραγωγή ινσουλίνης και το IGF-1, αυτό το ισχυρό πεπτίδιο που παράγει το ύπαρ μας. Επομένως, σίγουρα είναι, νομίζω πια αυτό μπορούμε να το αποδεχθούμε, για να ζήσεις πολύ, εκτός από τα γονίδια φυσικά, τα οποία και αυτά έχουν πολύ σημαντικό ρόλο, και για να ζήσεις καλά πρέπει να είσαι μετρημένος με το φαγητό σου. Αυτή είναι η λέξη. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Η υπερφαγία είναι, νομίζω, το μεγαλύτερο πρόβλημα του δυτικού κόσμου, συνδυαστικά με την έλλειψη άσκησης. Άρα ναι, αυτοί που είπαμε είναι τρόποι αντιμετώπισης. Μια σειρά προβλημάτων γεννώνται από αυτή την αλυσίδα. Συγγνώμη που σε διακόπτω, Μανώλη, αλλά παίρνοντας πάσα ουσιαστικά από το γεγονός ότι το κανάλι σου το παρακολουθούν και πολλοί οι οποίοι έχουν το ίδιο χόμπι, ας πούμε, με αυτό που μπορεί να έχουμε εμείς, την προπόνηση με αντιστάσεις, να πούμε ότι και αυτή η τάση του ότι κάποιος επιθυμεί να αυξήσει το βάρος του και ξαφνικά πηγαίνει σε ραγδαίες αλλαγές με πάρα πολλές θερμίδες και αυξάνοντας υπερβολικά τον όγκο του φαγητού που καταναλώνει, συνήθως μπούμεραν γυρνάει, δηλαδή χαλώντας την ευαισθησία που έχουμε στην ινσουλίνη, χαλώντας την ευαισθησία που έχουν οι μυς μας στην ινσουλίνη, σαμποτάρουμε την προσπάθεια του να χτίσουμε μυϊκό ιστό και εκεί διόρθωσε με αν κάνω λάθος. Συνήθως αυτό που ακούω εγώ και έχω παρατηρήσει, όχι από τον εαυτό μου, αλλά παρατηρώντας αθλητές οι οποίοι είναι οι άνθρωποι επαγγελματίες είτε ερασιτέχνες, αλλά ακολουθούν μια επαγγελματική προσέγγιση, μετά από μια αυστηρή δίαιτα, μετά από έναν αγώνα, όταν ξαναμπαίνουν στην περίοδο στην οποία τρώνε περισσότερο, εκεί συνήθως βλέπουν τις περισσότερες αλλαγές και πιστεύω ότι ένας από τους λόγους είναι ότι έχουν καταφέρει με μια αυστηρή δίαιτα για μήνες να αποκτήσουν ευαίσθητα μυϊκά κύτταρα στην ινσουλίνη και όταν λοιπόν αυξάνουν πάλι το φαγητό τους καταφέρνουν να έχουν ένα πιο εντυπωσιακό αποτέλεσμα στη μυϊκή τους ανάπτυξη σε σχέση με το να είναι 2, 3, 4 χρόνια σε μια διαρκή κατάσταση πρόσληψης υπερβολικών θερμίδων, όπου μετά από ένα βαθμό ουσιαστικά τι κάνουν, σαμποτάρουν τον εαυτό τους, αυξάνοντας την αντίσταση που έχουν στην ινσουλίνη. Είναι απόλυτα σωστό αυτό που λες και το έχω παρατηρήσει πάρα πολλές φορές και για μένα που δεν είμαι επιστήμονας του χώρου θα πω το εξής. Μηχανισμός επιβίωσης είναι ο οργανισμός. Αν περάσει ένα διάστημα στέρησης όπως απαιτείται για να γραμμώσει κάποιος, τότε αναμενόμενο είναι το rebound μέσω της μεγαλύτερης ευαισθησίας των κυττάρων στην πρόσληψη διατροφικών στοιχείων. Για μένα αυτό δεν χρειάζεται επιστήμη, χρειάζεται λογική. Χρειάζεται βέβαια και επιστήμη, αλλά και λογικά μπορεί να το προσεγγίσει κάποιος και συμβαίνει σε κάθε τομέα της ζωής μας. Μετά από μία περίοδο στέρησης υπάρχει ένα έντονο rebound. Επομένως αυτό λειτουργεί. Το συνεχώς να προσπαθώ να κάνω force feeding προκειμένου να φέρω αποτελέσματα λειτουργεί για λίγο χρονικό διάστημα και μετά πάβει να λειτουργεί και λειτουργεί αντίθετα. Σωστό είναι αυτό. Και να πω και κάτι άλλο το οποίο εντάξει, ταιριάζει από την άποψη ότι πιάσαμε και μιλήσαμε για αθλητές και ίσως και του αθλήματος το οποίο μας ενδιαφέρει εμάς. Η χρήση αυτών των φαρμάκων στους αθλητές επίσης δεν αντικαθιστά την προσπάθεια ή τη δυσκολία. Δηλαδή μπορεί να πεινάς λιγότερο, μπορεί να είναι η απώλεια βάρους λίγο πιο εύκολη, αλλά πάλι για προπόνηση με 2.000 θερμίδες θα πας, με ίσα-ίσα που τα φάρμακα αυτά προκαλούν και κόπωση και την αυτεία που λέγαμε και την τάση για εμετό και πολλές φορές μπορεί η προπόνηση να είναι πιο δύσκολη
και υπό πιο δύσκολες συνθήκες. Άρα λοιπόν τα φάρμακα αυτά, μη σκεφτεί κάποιος ότι τα πήρε ο αθλητής και ξαφνικά κέρδισε έναν αγώνα ή βγήκε σε εξαιρετική κατάσταση γιατί έκανε μια ένεση από το Μουτζάρο ή από το Ζέμπικ. Απλά αυτό ίσως θα περιορίσει λίγο την πείνα του και θα τον βοηθήσει στην απώλεια του βάρους να είναι λίγο ευκολότερη. Δεν πάβει όμως ότι η προσπάθεια θα γίνει υπό πολύ δύσκολες συνθήκες και ναι, ενδέχεται αυτά τα φάρμακα σε αυτόν τον χώρο τον οποίο ενδιαφέρει εμάς να προσφέρουν αρκετά πράγματα και ίσως εφόσον χρησιμοποιηθούν σωστά και χωρίς υπερβολές, ίσως να μπορούν να προστατεύσουν και από κάποια προβλήματα που μπορούν να οδηγήσει η χρήση άλλων συσκευασμάτων ή φαρμάκων που χρησιμοποιούνται στον χώρο αυτό. Το μόνο που έχω να προσθέσω είναι ότι στο συγκεκριμένο άθλημα το βασικό πράγμα είναι η προσπάθεια. Η προσπάθεια για να πετύχω ένα αποτέλεσμα μέσω της σκληρής προπόνησης, της συστηματικά σκληρής προπόνησης και διατροφής δεν εναιρείται με κανένα τρόπο. Αυτό δεν υπάρχει μαγικό φάρμακο ούτε από αυτή την κατηγορία που να σε κάνει πρωταθλητή. Θα πληρώσεις το τίμημα όπως πρέπει να πληρώσεις το τίμημα, γιατί αυτό είναι σωστό. Για να πάρεις κάποιο είδους επιβράβευση ή έπαθλο και να το χαρείς, θα πρέπει να έχεις ζοριστεί. Για να χειροκροτήσω εγώ κάποιον για κάτι, πρέπει να κάνει κάτι το οποίο θα δυσκολευόμουν πάρα πολύ να το επιτύχω ο ίδιος. Είναι και λίγο πιο φιλοσοφικό αυτό, αλλά νομίζω είναι και πραγματικό. Πάντα τα φιλοσοφικά είναι πρακτικά, ναι. Αλήθεια. Λευτέρη, έχω να σου κάνω και μία άλλη ερώτηση. Υπάρχει τρόπος και ποιος είναι αυτός να αυξήσει κάποιος με φυσικό τρόπο τις συγκρατίνες του? Ναι, φυσικά και υπάρχει. Εξάλλου, νομίζω ότι πριν κάποια στιγμή αναφέραμε ότι όταν διακόψει κάποιος τη χρήση από τα GLP-1, εφόσον είναι στην κατηγορία στην οποία ο λόγος που τα χρησιμοποιεί είναι καθαρά για το lifestyle του και για λόγους εμφανισιακούς, μπορεί να δοκιμάσει με κάποια συμπληρώματα ή και με κάποιες αλλαγές στη διατροφή του να πετύχει μια αύξηση στις ινκρετίνες του. Φαίνεται ότι οι ίνες οι οποίες προσλαμβάνουμε από το φαγητό αυξάνουν την παραγωγή των ινκρετινών. Φαίνεται ότι η κατανάλωση πρωτεΐνης αυξάνει την παραγωγή ινκρετινών. Παράδοξο, γιατί πριν λέγαμε ότι οι ουσίες αυτές κυρίως αυξάνονται με τον υδατάνθρακα. Φαίνεται ότι συμπληρώματα όπως είναι η μπερμπερίνη, μια ουσία που μοιάζει πολύ με το γνωστό διαβητικό φάρμακο τη μετφορμίνη, μπορεί και αυξάνει, ίσως και από τα συμπληρώματα να είναι και το πιο αποτελεσματικό στην αύξηση αυτών των ουσιών. Ξαναλέω, μην περιμένει κανείς ότι θα συγκριθεί με τα φάρμακα που συζητήσαμε πριν, αλλά είναι ένας φυσικός τρόπος, ίσως για να διατηρήσει τα αποτελέσματά του ή να τα δοκιμάσει πριν καταφύγει εκεί, μετά το χρώμιο, το λιποϊκό οξύ και έχουμε και κάποιες ενδείξεις για την καρνιτίνη, ότι ίσως να αυξάνει τα επίπεδα των ινκρετινών, και στα φλαβονοειδή που μπορούμε να βρούμε στις τροφές μας, οι ρεσβερατρόλοι που μπορούμε να πάρουμε από τα σταφύλια, έχουμε κάποιες ενδείξεις ότι αυξάνουν αυτές τις πολύτιμες ουσίες που αναφέραμε. Ωραία. Και φυσικά η διατροφή σωστή που περιγράψαμε, διότι όσο πιο καλό αριθμισμένο ζάχαρο έχουμε, όσο χαμηλότερη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, όσο ξυπνάμε το πρωί και η γλυκόζη νηστεία μας δεν είναι αρκετά υψηλά, τόσες περισσότερες πιθανότητες έχουμε να έχουμε καλύτερη παραγωγή από το έντερό μας, από το λεπτό μας έντερο. Είναι πάρα πολύ χρήσιμες αυτές οι πληροφορίες και νομίζω θα τις αξιοποιήσουν οι φίλοι που μας ακούνε. Λευτέρη, και μία επόμενη ερώτηση είναι η εξής. Για έναν αθλητή της σωματικής διάπλασης, ο οποίος κάνει χρήση στεροειδών, είναι χρήστης PEDs, τα φάρμακα της κατηγορίας που αναφέραμε θα έβρισκαν χώρο και πώς θα μπορούσαν να τον βοηθήσουν στη συγκεκριμένη περίπτωση? Ωραία ερώτηση, έχει ενδιαφέρον και έχει ενδιαφέρον για εμάς τους γιατρούς, γιατί στην ιατρική για να απαντήσει συνήθως χρειάζεσαι μελέτες. Δεν νομίζω ότι έχουμε μελέτες αυτή τη στιγμή για τα GLP-1 σε αυτή την κατηγορία του πληθυσμού.
αλλά επειδή τα αστεροειδή έχουν μπει στη ζωή μας και πια δεν απευθύνονται μόνο στην ελίτ αθλητών και πρωταθλητών, αλλά απευθύνονται, βλέπουμε, γιατί δεν πρέπει να εθελοτυφλούμε, στα γυμναστήρια, αρκετοί από τους ασκούμενους που γυμνάζονται δίπλα μας χρησιμοποιούν αυτά τα φάρμακα και όπως είπα και πριν, ο γιατρός καλό είναι να μην είναι μπαμπούλας, δηλαδή να μην τον αποθαρρύνει από το να του μιλήσει ανοιχτά, γιατί μόνο έτσι μπορεί να τον βοηθήσει και να του μειώσει τον κίνδυνο. 0 δεν θα γίνει φυσικά, το γνωρίζει και εκείνος, δεν νομίζω ότι κάποιος σήμερα είναι χαζός και δεν ξέρει ότι ρισκάρει, όλοι ξέρουν. Τώρα όσο αφορά αυτά τα φάρμακα και σε συνδυασμό με τη χρήση στεροειδών, ίσως, και το τονίζω αυτό, χωρίς να νομίζει κάποιος ότι βρήκαμε τη μαγική πανοπλία, κάνουμε αυτά, κάνουμε ό,τι κατάχρηση θέλουμε και όλα καλά, ίσως ενδέχεται σε κάποια όργανα να μπορούν να βοηθήσουν. Ένα που έχουμε αρκετές πιθανότητες, διότι είναι αποδεδειγμένο για ένα από αυτά, για το Ozempic της σεμαγλουτίδη, είναι το μυοκάρδιο. Είπαμε ότι μειώνει τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Ένας αθλητής του bodybuilding ρισκάρει και βάζει σε κίνδυνο την καρδιά του, βάζει σε κίνδυνο τα στεφανιαία αγγεία του και φυσικά και εκτός από την καρδιά και τον εγκεφαλό του για ένα σχεμικό εγκεφαλικό επεισόδιο. Ο λόγος είναι ότι αυξάνει την αρτηριακή του πίεση, δημιουργείται δυσλιπιδεμία, δημιουργείται μια φλεγμονώδη κατάσταση στον ενδοθήλιο, στον εσωτερικό χιτώνα. Γνωρίζουμε ότι τα φάρμακα αυτά είναι ικανά να μειώνουν τις φλεγμονές και τις φλεγμονές ακόμα και στα στεφανιαία αγγεία μας και ότι μειώνουν τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Επίσης, έχουμε ενδείξεις, χωρίς να είμαστε σίγουροι, ότι ενδέχεται να προστατεύουν και τους νεφρούς, οι οποίοι τραυματίζονται τόσο από την αύξηση της αρτηριακής πίεσης, που είναι αποτέλεσμα της χρήσης στεροειδών, όσο και απευθείας από κάποιες από τις ουσίες οι οποίες χρησιμοποιούν οι αθλητές και έχουν νεφροτοξική δράση. Εκεί το όφελος που ίσως προσφέρουν έχει να κάνει με τα ποδοκύτταρα, είναι μια κατηγορία κυττάρων στους νεφρούς, τα οποία ας πούμε ότι τραυματίζονται και μετέπειτα αντικαθιστούνται από ιστό ο οποίος είναι μη λειτουργικός και οδηγείται σε αυτό που οι αθλητές του bodybuilding συνήθως πάσχουν, είναι αυτό που λέμε focal segmental glomerulosclerosis. Χάνει την ικανότητα ο νεφρός να φιλτράρει σωστά τις διάφορες τοξικές ουσίες. Τώρα μετά είπαμε ότι μειώνουν τον κίνδυνο για λιπόδη διήθηση, ότι ίσως λοιπόν μειώνουν τον κίνδυνο για λιπόδη διήθηση και μέσω αυτή της αντιφλεγμονώδης δράσης που έχουν, διότι μπλοκάρουν την παραγωγή ιντερλευκινών, κυταροκινών για να είναι σωστός, ενδέχεται να προστατεύουν και από διάφορες νεοπλασίες αλλά και στα υπόλοιπα όργανα, έτσι. Γιατί ο bodybuilder με όλα αυτά τα οποία κάνει πολλές φορές βρίσκεται σε μια φλεγμονώδης κατάσταση. Έχεις δίκιο, όντως οι bodybuilders είναι σε φλεγμονώδη κατάσταση διαρκώς, γιατί βομβαρδίζουν πολλαπλά συστήματα του οργανισμού, είτε διατροφικά είτε φαρμακευτικά, και όντως και στη δική μου μελέτη πριν τη συζήτησή μας, η αντιφλεγμονώδης δράση της συγκεκριμένης κατηγορίας των φαρμάκων είναι κάτι που αναφέρεται συχνά. Οπότε πάρα πολύ χρήσιμες και αυτές οι πληροφορίες και νομίζω ότι οι φίλοι μας και θα τις απολαύσουν και ενδεχομένως θα τις αξιοποιήσουν με τον κατάλληλο τρόπο. Ωραία, Λευτέρη. Μία τελευταία ερώτηση προσωπική. Πώς πάει η προπόνησή σου? Κοίταξε να δεις. Η αλήθεια είναι ότι εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος από τη συνεργασία μας, γιατί έτσι γνωριστήκαμε. Εγώ σε προσέγγισα για να με βοηθήσεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν με πρίκησε η φύση με ιδιαίτερα γονίδια και σε αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το πούμε, νομίζω το πιστεύεις εσύ, το πιστεύω κι εγώ, ότι τα γονίδια μας, ειδικά σε αυτό το οποίο συζητάμε, στο άθλημα της σωματικής διάπλασης, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ό,τι και να λέμε για σκληρή δουλειά, δεν πρόκειται η σκληρή δουλειά, ναι, θα σε βοηθήσει, θα σου αλλάξει το σώμα, θα σε φέρει στη δικιά σου καλύτερη κατάσταση που θα μπορούσες να είσαι, αλλά δεν πρόκειται ποτέ να νικήσει τον διπλανό σου, ο οποίος έχει τα καλύτερα γονίδια από σένα. Πολλές φορές λέμε ότι αυτός θα κάνει όλα λάθος ουσιαστικά, αλλά είναι καλύτερος από μένα. Ναι, καλά κάνει και είναι καλύτερος, τον πρίκησε η φύση. Επομένως,
με τις δικές μου δυνατότητες και με τα δικά μου γονίδια και με τη δικιά μου αφοσίωση, έτσι, γιατί δεν είναι η προτεραιότητά μου. Η προτεραιότητά μου είναι η εργασία μου, είναι η σύντροφός μου, είναι η οικογένειά μου. Επομένως, μετά έρχεται η σωματική διάπλαση, την κάνω για μένα, είναι χόμπι μου, γιατί μου αρέσει. Νομίζω ότι έχω αρκετή πρόοδο, είναι η πρώτη φορά και να το πω αυτό, που δεν είναι στο κομμάτι μου, είναι στο δικό σου, όπου δοκιμάζοντας μια άλλη προσέγγιση που δεν την είχα κάνει ποτέ, να μειώσω τον όγκο της προπόνησης και να αυξήσω την ένταση, είδα πρώτη φορά να προοδεύω στις ασκήσεις και ίσως να προοδεύω και στο ρυθμό με τον οποίο αναπτύσσεται το σώμα. Σίγουρα πάντως κατάφερα να εκτελώ τις ασκήσεις που εκτελούσα πριν χρόνια, συνεχόμενα, δηλαδή δεν είχα ποτέ κάποια διακοπή, με φορτία που δεν έχω ξανακάνει ποτέ στη ζωή μου και αυτά να μην έχουν ταβάνι. Δηλαδή, εβδομάδα με τη εβδομάδα κάτι να προστίθεται. Μπορεί να είναι μισό κιλό, μία ακόμα επανάληψη. Κάτι όμως είναι. Χαίρομαι πολύ που το ακούω. Είμαι πάντα υπέρ του ποιότητα πάνω από την ποσότητα, λαμβάνοντας υπόψη, γιατί ξέρω κάποιοι έχουν ενστάσεις, λαμβάνοντας υπόψη και το γεγονός που είπες. Δηλαδή, οι περισσότεροι άνθρωποι δεν είναι αποκλειστικής απασχόλησης στο bodybuilding. Έχουν στρες το οποίο προέρχεται από διάφορες άλλες πηγές. Την εργασιακή του ζωή, την κοινωνική του ζωή, την προσωπική του ζωή και ούτω καθεξής. Σε αυτούς τους ανθρώπους δεν μπορείς να προτείνεις πάρα πολύ μεγάλη συχνότητα και ποσότητα, γιατί τότε θα έπρεπε να μετριάσεις την ένταση σε τέτοιο βαθμό που δεν θα είχαν αποτέλεσμα, και από την άλλη μεριά δεν έχουν το διαθέσιμο χρόνο για να κάνουν τέτοιου είδους προσέγγιση. Όταν το μυϊκό ερέθισμα είναι αρκετά ισχυρό, δεν είναι απαραίτητο η συχνότητά του ή η ποσότητά του να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Επομένως, χαίρομαι που έχεις αυτά τα αποτελέσματα. Ακόμη περισσότερο χαίρομαι που κάναμε δημόσια ένα διάλογο που έχουμε κάνει αρκετές φορές ιδιωτικά. Είμαι ευγνώμων και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι το επεισόδιο θα το χαρούν αρκετοί και ενδεχομένως να συναντηθούμε ξανά διαδικτυακά να μιλήσουμε για άλλα θέματα που μας έχουν απασχολήσει έτσι σε προσωπικό επίπεδο. Ήταν και η πρώτη φορά για μένα που κάνω κάτι τέτοιο. Ελπίζω αυτά τα οποία συζητήσαμε και είπαμε να βοηθήσουν αυτούς οι οποίοι θα δουν το επεισόδιό σου. Και δεν ξέρω αν έχουν κάποια απορία ή κάτι, με χαρά τα σχόλια κάτω, αν είναι κάτι το οποίο γνωρίζω, θα βοηθήσουμε. Είμαι βέβαιος ότι το επεισόδιο θα το βρουν πολύ ενδιαφέρον αρκετοί και όντως αν υπάρχουν απορίες και ερωτήσεις στα σχόλια από κάτω, και θα προσπαθήσουμε στον κατάλληλο χρόνο να απαντήσουμε με τη συνδρομή του Λευτέρη σε όσα περισσότερα μπορούμε. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε άλλο ένα επεισόδιο του MK Podcast, το κανάλι που σας φέρνει κοντά στους ανθρώπους που εμπνέουν και πρωτοπορούν ο καθένας στον τομέα του. Σήμερα είχαμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας τον Λευτέρη Χατζηδούκα, που μας έδωσε τα φώτα του για μια κατηγορία φαρμάκων που έχουν όλο και μεγαλύτερο ενδιαφέρον και νομίζω χρήζουν προσοχής. Λευτέρη, σε ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, Μανώλη, και εγώ. Να είσαι καλά.